Αξιότιμε κύριε Σωτηρούδα, συντονιστής και εκπρόσωπος του Υπουργείου στην Αλβανία, Αϊτεσιμότατε πατήρ Μιχαήλ, εκπρόσωπε του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Κοριτσάς κυρίου Ιωάννου, αξιότιμη κυρία Ντίκου, Διευθύντρια των Εκπαιδευτηρίων Όμηρος, φίλτατε κυρία Ανδρέα, Πρόεδρος της Αδερφότητος, προσκεκλημένοι όλοι εσείς που είστε εδώ, αξιότιμοι εκπαιδευτικοί αγαπητά παιδιά. Την απόκτηση των γνώσεων είναι να διδάσκει στους μαθητές του να γνωρίζουν τις πραγματικές αξίες. Νιώθω ευτυχής που τα παιδιά μας εδώ όχι μόνο την γνώρισαν, ανεξαρτήτως καταγωγής, όχι μόνο την γνώρισαν, την προσέγγισαν, αλλά την θαύμασαν και την αγάπησαν την ελληνική γλώσσα. Αυτή η αγάπη εκδηλώνεται και στην εκδήλωση σήμερα. Προϊόν αυτής της αγάπης είναι και η σημερινή εκδήλωση. Γι' αυτό και εγώ τους ευχαριστώ εκ των προτέρων και καλώ όλους εσάς με κατανόηση και αγάπη να παρακολουθήσουμε αυτό που δημιούργησαμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό τον κύριο Σωτηρούδα να πει λόγια, ό,τι μπορεί. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί μαθητές, ο Γιώργος Εφέρης στις 10-12 του 1963 στη Στοκχόλμη, όταν έγινε η απονομή των Όσκαρ λογοτεχνίας, είπε «Ανήκω σε μια χώρα μικρή, ένα πέτρινο ακροτήρι στη Μεσόγειο που δεν έχει άλλο αγαθό παρά τον αγώνα του λαού του, τη θάλασσα και το φως του ήλιου. Είναι μικρός ο τόπος μας, αλλά η παράδοση του είναι τεράστια. Και το πράγμα που τη χαρακτηρίζει είναι ότι μας παραδόθηκε χωρίς διακοπή. Η ελληνική γλώσσα δεν έπαψε ποτέ της να μιλιέται. Για να συνεχίσει ο Ελίτης λίγα χρόνια αργότερα, στην απονομή των Όσκαρ λογοτεχνίας στη Σουηδία, είμαστε οι μόνοι σε ολόκληρη την Ευρώπη που έχουμε το προνόμιο να λέμε τον ουρανό ουρανό και τη θάλασσα θάλασσα, όπως την έλεγαν ο Όμηρος και ο Πλάτωνας πριν 2.500 χρόνια. Δεν είναι λίγο αυτό. Η γλώσσα δεν είναι μόνο ένα μέσο επικοινωνίας που βαλάει την ψυχή του λαού μας, όλη του την ιστορία και όλη του την ευγένεια. Η ελληνική γλώσσα υπήρξε στην αρχαιότητα η πιο διαδεδομένη γλώσσα στη Μεσόγειο και την Νότιο Ευρώπη. Η ελληνική σήμερα αποτελεί τη μητρική γλώσσα περίπου 12 εκατομμυρίων ανθρώπων, κυρίως στην Ελλάδα και την Κύπρο. Αποτελεί όμως επίσης τη μητρική γλώσσα αυτόχθονων πληθυσμών στην Αλβανία, τη Βουλγαρία, την Ιταλία και την Τουρκία. Εξαιτίας της μετανάστευσης, η γλώσσα ομιλείται ακόμα σε χώρες προορισμού σε ελληνόφωνων πληθυσμών
Gjua flitet edhe në popullata të tjera që kanë përbërjen e tyre greke. Μεταξύ των οποίων η Αυστραλία, ο Καναδάς, η Mund të Γερμανία, përmendim Australi, Kanada, Gjermani, το Ηνωμένο Βασίλειο, η Ρωσία Mbretërinë e Bashkuar, Rusinë και οι Ηνωμένες Πολιτείες. dhe Shtetet e Bashkuara. Υπολογίζεται ότι ο συνολικός αριθμός ανθρώπων που μιλούν την ελληνική ως πρώτη ή δεύτερη γλώσσα Llogaritet se numri i njerëzve që flasin gjuhën greke si gjuhë rene, por dhe si gjuhë të dytë, είναι γύρω στα 25 εκατομμύρια. është rreth 25 milionë. Τα ελληνικά επίσης είναι η επίσημη γλώσσα της Ελλάδας και της Κύπρου Gjithashtu, gjuha greke është gjuha zyrtare e Greqisë dhe Kipros και μια από τις 23 επίσημες γλώσσες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. dhe një nga 23 gjuhët zyrtare të Bashkimit Evropian. Είναι επίσης αναγνωρισμένη μειονοτική γλώσσα στην Αλβανία, Është një gjuhë e njohur për minoritetin në Shqipëri, την Αρμενία, në Armeni, την Ιταλία, την Ουγγαρία, në Itali, Bullgari, τη Ρουμανία, την Ουκρανία και την Τουρκία. në Rumani, Ukrainë dhe Turqi. Η ελληνική γλώσσα είναι μια έβυχη γλώσσα. Gjuha greke është një gjuhë shpresë. Χαρακτηριστικά ο νικηφόρος Βρετάκος είχε αναφέρει Kështu e quajnë foro Gretano dhe referon. όταν κάποτε φύγω από τούτο το φως, Kur një moment do t'ik nga kjo dritë, θα ελιχθώ προς τα πάνω, do të ngjitem përpjet, όπως ένα ποταμάκι που μουρμουρίζει. një lloj si një lumi që murmurit. Κι αν τυχόν κάπου ανάμεσα στους γαλάζιους διαδρόμους συναντήσω αγγέλους, Nëse në një moment të caktuar në rrugët e në rrugët e blu, oqelli, as engjëj do t'i them. θα τους μιλήσω ελληνικά, Do t'u flas greqisht, επειδή δεν ξέρουν γλώσσες. sepse nuk vjen gjuhë. Μιλάνε μεταξύ τους μόνο με Φράση. μουσική. Midis tyre vetëm nëpërmjet muzikës. Δεν θα σας κουράσω με τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της ελληνικής γλώσσας. Nuk do t'ju rrodh me karakteristikat e shumta të gjuhës greke, Θα ήθελα όμως κλείνοντας να αναφέρω ένα διάλογο που είχε ο Γκέτε με τους μαθητές του. por do doja vetëm t'ju sjell në vëmendje një dialog që kishte dikur Goethe për i vetja me nxënësit e tij. Οι μαθητές του λοιπόν ρώτησαν τον διάσημο φιλόσοφο. Kështu nxënësit e pyesin të filozofët të shuar, Δάσκαλε, τι να διαβάσουμε για να γίνουμε σοφοί όπως εσύ? mësues, çfarë duhet të lexojmë që të bëhemi të ditur si ju? Τους Έλληνες κλασικούς, τους απάντησε. Grekët klasik, ju përgjigje. Και όταν τελειώσουμε με τους Έλληνες κλασικούς, τι να διαβάσουμε? Dhe kur të mbarojmë me klasikët grek, çfarë të lexojmë? Πάλι τους Έλληνες κλασικούς. Përsëri grekët klasik. Και την αναφορά επίσης της τυφλής Αμερικανίδας συγγραφέας Έλεν Κέλλερ που είχε πει Dhe pikërisht do t'ju them dhe një referencë të zonjës Keller, amerikanes, e cila thotë, αν το βιολί είναι το τελειότερο μουσικό όργανο, nëse violina është organi muzikor më i përsosur, τότε η ελληνική γλώσσα είναι Atëherë. το βιολί του ανθρώπινου στοχασμού. Gjuha greke përbën zërin e mendimit njerëzor. Σας ευχαριστώ πολύ. Ju falenderoj. Καλωσορίσατε, σας καλωσορίζουμε στην μικρή αυτή γιορτή, το προσωπικό του Σχολείου Πλάτων, οι εκπαιδευτικοί καθώς και οι μαθητές που διοργάνωσαν αυτή την γιορτούλα, προς τιμή της και προς τιμή βασικά της ελληνικής γλώσσας. Πριν όμως δώσουμε το λόγο στα παιδιά, δύο λόγια για τη γλώσσα μας. Η ελληνική γλώσσα έχει το προνόμιο να είναι αρχιγένεθλος και αμήτωρ. Δηλαδή, δεν χρωστά την ύπαρξή της σε καμιά άλλη γλώσσα. Είναι μοναδική. Έτσι, διακρίνεται για την πληρότητα των νοημάτων της, τον λεξιλογικό της πλούτο, τη μαθηματική της δομή, τη μουσικότητα και τη μελωδικότητά της. Απαριθμεί 4.000 χρόνια προφορικής παράδοσης, δηλαδή περίπου 2.000 χρόνια π.Χ. μαρτυρείται η προφορική της χρήση, καθώς και 3.500 χρόνια γραπτής. Αυτό σημαίνει ότι η ιστορία της γραπτής ελληνικής αρχίζει περίπου τον 16ο αιώνα π.Χ., το 1600 δηλαδή, με τις πινακίδες των μινωικών και μικηναϊκών ανακτόρων, γραμμένες
στη γραμμική β' γραφή, η οποία έχει αποκρυπτογραφηθεί, δηλαδή έχει διαβαστεί. Πολύ λίγο θα σας απασχολήσω με τις περιόδους της ελληνικής γλώσσας, δεν θα σας κουράσω ειλικρινά. Την ιστορία της ελληνικής τη διαιρούμε στις ακόλουθες περιόδους. Πρώτο ελληνική μέχρι το 1500 π.Χ., αρχαία ελληνική από το 1500 μέχρι το 300 π.Χ., ελληνιστική κοινή, θα είναι σε πολλούς γνωστή αυτή η περίοδος από το 300 π.Χ. μέχρι και τον 6ο αιώνα μετά Χριστόν, η Μέση Ιωνική από τον 6ο αιώνα, δηλαδή από το 600 μετά Χριστόν μέχρι και το 1500, και η νεότερη ελληνική από το 1500 μετά Χριστόν μέχρι και σήμερα. Τα πρώτα φιλοσοφικά έργα για τη γέννηση της γλώσσας γράφτηκαν από τον Πλάτωνα. Συνεπώς, τα παιδιά του Πλάτωνα, οι μαθητές μας, είναι τα πλέον κατάλληλα πρόσωπα για να μας ταξιδέψουν στον χωροχρόνο με πηξίδα φυσικά την ελληνική γλώσσα. Σας ευχαριστώ. ελληνική από το άξιον εστί του Οδυσσέα Ελίτη. Τη γλώσσα μου έδωσαν ελληνική, το σπίτι φτωχικό στις αμμουδιές του ομήρου. Μονάχη έγνοια η γλώσσα μου στις αμμουδιές του ομήρου. Εκεί σπάρι και πέρκες, ανεμόδαρτα ρήματα, ρεύματα πράσινα μες στα γαλάζια, όσα είδα στα σπλάχνα μου να ανάβουνε, σφουράρια, μέδουσες, με τα πρώτα λόγια των σιρήνων, όστρα καρόδινα, με τα πρώτα μαύρα ρίγη. Μονάχη έννοια η γλώσσα μου, με τα πρώτα μαύρα ρίγη. Εκεί, δάφνες και βάγια, θυμιατό και κυβάνας, τις παλές ευλογώντας και τα καμιοφύλια. Στο κόμμα το στρωμένο με τα πελωμάτιλα, κνήσες, τσουγκρίσματα και Χριστός Ανέστη. Με τα πρώτα σμπάρα των Ελλήνων, αγάπες μυστικές, με τα πρώτα λόγια του ύμνου. Μονάχη έννοια η γλώσσα μου, με τα πρώτα λόγια του ύμνου. Το μόνο που τους έμενε προγονικό ήταν μια ελληνική γιορτή, με τελετές ωραίες, με λύρες και με αυλούς, με αγώνας και στεφάνους. Κι είχα συνήθεια προς το τέλος της γιορτής τα παλαιά τους έθιμα να διηγούνται και τα ελληνικά ονόματα να ξαναλένε.
που μόλις πια τα καταλάμβαναν ολίγοι. Και πάντα μελαγχολικά τελειώνει η γιορτή τους, γιατί θυμούνταν που κι αυτοί ήσαν Έλληνες. Ιτάλιοι ένα καιρό κι αυτοί, και τώρα πώς εξέπεσαν, πώς έγιναν να ζουν και να ομιλούν βαρβαρικά, βγαλμένοι όση φορά από τον ελληνισμό. Και τώρα θα παρακολουθήσουμε το θεατρικό με τις φοιτήτριες της Φιλοσοφικής Σχολής που συζητάνε για την αξία της ελληνικής γλώσσας. Ξέρετε τι μέρα είναι σήμερα? Μια μέρα συνηθισμένη, όπως τόσες άλλες μέρες. Κι όμως, αγαπητοί μου, σήμερα είναι 9 Φεβρουαρίου, Παγκόσμια ημέρα της Ομάθειας. Επίσης, είναι η μνήμη του Διονυσίου Σολομού, του σπουδαίου αυτού Έλληνα ποιητή. Εμείς, φοιτητές της Φιλοσοφικής Σχολής, ας μιλήσουμε τέτοια μέρα για το μεγαλείο της ελληνικής γλώσσας, αφού με τους θησαυρούς της πλούτησε τις γλώσσες και τις διάνοιες του κόσμου. Θυμάμαι τώρα τα λόγια του Αγίου Κοσμάτου Ιταλού, που στα μαύρα χρέα της καρδιάς έλεγε δυνατά να κρατάτε ψηλά την ελληνική γλώσσα. Και μιας που είναι σήμερα η μνήμη του ποιητή Διονυσίου Σολομού, αξίζει να θυμηθούμε και τα δικά του λόγια. Άλλο δεν έχω στο νου μου πάρει ελευθερία και γλώσσα. Η ελληνική γλώσσα, ζωντανή πάνω από 3.000 χρόνια ως γραπτός λόγος και πάνω από 4.000 χρόνια ως προφορικός, δεν αποτελεί απλώς και μόνο μία από τις 2.700 γλώσσες που μιλούνται σήμερα στον πλανήτη. Είναι μια ιδιαίτερη, ανώτερη, ξεχωριστή γλώσσα. Συμφωνώ μαζί σου, είναι μια διαίρετη από την αρχαιότητα ως τα σήμερα. Γλώσσα ζωντανή και τρεχούμενη, όπως τονίζει από την Γαλλία η Ελληνίδα ιστορικός και καθηγήτρια της Ανώνης, η Ελληνική Κατζή Αγρελέλ. Ναι, είναι η μόνη γλώσσα στην ιστορία της ανθρωπότητας που μιλιέται και γράφεται για ένα τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα και επέζησε στις χιλιοδερίδες. Πάνω της βασίστηκε ό,τι πραγματικά έχει να επιδείξει το ανθρώπινο πνεύμα. Από τα έργα του Ομήρου, τα κείμενα της κλασικής αρχαιότητας, έως την Καινή Διαθήκη, τα έργα των πατέρων και γυνογράφων της Εκκλησίας και γιατί όχι και το δημοτικό τραγούδι. Πραγματικά, αποτελεί μοναδικό φαινόμενο ιστορικής συνέχειας, ενότητας και πνευματικής δημιουργίας. Επίσης, θαυμασμόταν είναι το Ευαγγέλιο της Κρίσης μας, η Καινή Διαθήκη, ο λόγος του Θεού να γράφει πρώτα στην ελληνική γλώσσα. Και ύστερα μεταφράστηκε σε πολλές άλλες γλώσσες, πάνω από 1.200 γλώσσες, και κυκλοφορεί σήμερα σε όλο τον πλανήτη. Σε ευχαριστώ, Πέρι, που μας το θύμισες. Ας συνεχίσουμε τώρα, κορίτσια, με τον ποιητή Γιώργο Σεφέρης, που μας λέει: για κοιτάξτε, πόσο θαυμάσιο πράγμα είναι να λογαριάζει κανείς πως από την εποχή που μίλησε ο Όμηρος έως σήμερα μιλούμε, ανασένουμε και τραγουδούμε με την ίδια γλώσσα, την ελληνική. Και αυτό, ακούτε, δεν σταμάτησε ποτέ. Ξέρετε τι είπε ο Οδυσσέας Ελίτης στην Ακαδημία της Στοκχόλμης όταν βραβευόταν με τον Νόμπελ της Λογοτεχνίας το 1979? Για πες μας. Μου δόθηκε, αγαπητοί φίλοι, να γράφω σε μία γλώσσα που μιλιέται μόνο από μερικά εκατομμύρια ανθρώπων. Παρ' όλα αυτά, μια γλώσσα που μιλιέται επί 2.500 χρόνια χωρίς διακοπή. Η χώρα μου είναι μικρή σε έκταση χώρου και απέραντη σε έκταση χρόνου. Και όταν σκεφτούμε πως στην Εθνική, η επίσημη γλώσσα της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας δεν υπάρχει πια, γι' αυτό ονομάζεται νεκρή γλώσσα. Στο σημείο αυτό έχω να πω κάτι πολύ σημαντικό. Μπορεί σήμερα να μην λέμε τι ώρα φεύγει ένας, αλλά λέμε τι ώρα φεύγει το πλοίο. Όμως, τα παράγοντα των σχετικών λέξεων προέρχονται όλα από την αρχαία λέξη ναύς, όπως ναυάγιο. Ναύαγος, ναύτης,
σίγουρα το ξέρετε. Το 1992, οι Ισπανοί ευρωβουλευτές υπέβαλαν πρόταση στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο για την αναγνώριση της αρχαίας ελληνικής ως διεθνούς γλώσσας. Μάλιστα, στην πρόταση τους αυτή ονομάζουν τη γλώσσα μας μάνα γλώσσα όλων των ευρωπαϊκών γλωσσών. Για τη μητέρα γλώσσα μας, τα λάβαρα κρατήστε. Κωστής Παλαμάς. Είναι αλήθεια πως οι ξένοι αναγνωρίζουν την τουριστική μας κληρονομιά και τη προσφορά της Ελλάδας στην Ευρώπη και στον κόσμο όλο και μας ευχαριστούν. Πολύ ωραία. Πάνω σε αυτό θα σας δείξω ένα σχετικό βιντεάκι. Πιστεύω θα εντυπωσιαστείτε. Το Λύκειό μας, από την ίδρυσή του, φροντίζει επιμελώς την εκμάθηση και την καλλιέργεια της ελληνικής γλώσσας. Μιας γλώσσας με μακρά παράδοση, πολιτισμό. Ένα μέρος των παιδιών την έχουν αυτήν ως μητρική τους γλώσσα, ενώ όλοι οι μαθητές, ανεξαιρέτως, είναι υπερήφανοι, διότι εμβαθύνουν τις γνώσεις τους σε μια γλώσσα η οποία δημιούργησε έναν πολιτισμό που βοήθησε την ανάπτυξη και χειραφέτηση σχεδόν όλων των ευρωπαϊκών γλωσσών. Και αυτό δεν είναι κάτι τυχαίο. Αυτό συνέβη προπάντων, διότι οι αρχαίοι Έλληνες είχαν δημιουργική αντίληψη, δια της οποίας συνεισφέρανε ουσιοδός σε όλους τους τομείς της ζωής, στις τέχνες και στις επιστήμες, δημιουργώντας έτσι αυτό που θα λέγαμε έναν υπόβαθρο του ευρωπαϊκού πολιτισμού σήμερα. Γι' αυτό και η ευθύνη συνάμα και το προνόμιο της καλλιέργειας της ελληνικής γλώσσας αποτελεί κάτι πολύ σημαντικό στο λειτουργήμά μας. Είμαστε μαθητές του Λυκείου Κάρτα Κοριτσάς, το οποίο ιδρύθηκε το 2005 με τη Μέλινα και την πατρική φροντίδα του μακαριότατου και αρχιεπισκόπου των Τυράννων και Πάρης Αλβανίας κ. Αναστασίου. Στο σχολείο μας μαθαίνουμε και καλλιεργούμε την ελληνική γλώσσα. Για πολλούς από εμάς αυτή είναι η ελληνική γλώσσα. Είμαστε υπερήφανοι που μαθαίνουμε τη γλώσσα των Ομήρων, των μεγάλων φιλοσόφων και δημοσιογράφων ποιητών. Η ελληνική γλώσσα είναι η καλύτερη κληρονομιά που μπορεί να έχει ο άνθρωπος στη διάθεσή του για την ανέλυξη του εγκεφαλού του. Ταξιδεύουμε πολλές φορές στην Ελλάδα για να μάθουμε την πατρίδα μας. Ονομάζομαι Στεφανία Τούση και είμαι μαθήτρια της Τρίτης Λυκείου του Λυκείου Πλάτων. Μαθαίνω ελληνικά, γιατί το να μιλάς ελληνικά σημαίνει να σέβεσαι και να γνωρίζεις τις αξίες της δημοκρατίας και της ελευθερίας. Ονομάζομαι Νίκο Ρότσα, είμαι στην πρώτη Λυκείου, στο Κολέγιο Πλάτων. Μιλάω ελληνικά, η οποία είναι η γλώσσα των γλωσσών. Είμαι η Σοφία Λάρα, μαθήτρια της Δευτέρας Λυκείου στο Λύκειο Πλατών. Μαθαίνω την ελληνική γλώσσα γιατί είναι η γλώσσα της αλήθειας και του Χριστού. Η Ελλάδα είναι παρούσα σε πολλές πτυχές της καθημερινότητάς μας. Μπορεί να μην το ξέρετε, αλλά μιλάτε πιο πολλά ελληνικά από ό,τι νομίζετε. Ευχαριστούμε πολύ, μητέρα Ελλάδα. Για την ηθική, για τον Πλάτωνα. Για τον Σοκράτη, για τη διαλεκτική. Για το αλφάβητο τα γράμματα. Ευχαριστούμε για την βιβλιοθήκη. Ευχαριστούμε την ιστορία, ευχαριστούμε τη λογική.
Η ελληνική γλώσσα διακρίνεται από μουσικότητα, αρχαιότητα και πλαστικότητα. Καθώς αποτελεί τη μόνη γλώσσα που μέσω των λέξεων αποδίδει με αξιοθαύμαστη ευκρίνεια την ουσία όλων των δημιουργημάτων του στοχασμού των ανθρώπων. Συμπεραίνουμε λοιπόν πως όλοι οι αθλητικοί όροι είναι ελληνικοί. Βραχιοκτονία, παθολογία και αλχημία. Άρθρωση, ριζοπλαστική, καλλιγραφία. Ανατομία, βροχίτιδα, μπροχοσκόπιο. Παρκίτιδα, πρόκληση, χειρουργική. Ευχαριστούμε πολύ, μητέρα Ελλάδα! Ζακ Ντελόρ, πρώτη. Θα ήταν θαυμάσιο μια γλώσσα με ιστορία 4.000 χρόνων, μέσω της οποίας έχουν εκφραστεί οι μεγαλύτερες μορφές της παγκόσμιας διανόησης και θεμελιώθηκαν όλες οι επιστήμες, να γίνει η επίσημη γλώσσα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν είναι δυνατόν να χρησιμοποιηθεί από τους επιστήμονες. Πώς αλλιώς να εκφράσουν τις υψηλές ιδέες τους, στον απαραίτητη μια πλούσια και απέναντι σε λέξεις, έννοιες και λόγος γλώσσα. Στην αγγλική γλώσσα έχουμε σωματωθεί ελληνικές λέξεις. Τι ακριβώς σημαίνει? Η αγγλική γλώσσα αδυνατεί να χρησιμοποιεί τις λέξεις με πολλές έννοιες. Έτσι, όταν ο επιστήμονας θα βρεθεί στην ανάγκη να αποδώσει μια λέξη με έννοια, υπάρχει ο κίνδυνος της σύγχυσης, ως και στη σωστή απόδοση της έννοιας. Γι' αυτό δανείζονται ελληνικές λέξεις που κυριολεκτούν. Έτσι συμβαίνει. Η αγγλική γλώσσα έχει 490.000 λέξεις, από τις οποίες 41.615 είναι από την ελληνική γλώσσα. Η φυσική επιστήμη δημιουργεί όρους με ρίζα ελληνική για τις νέες ανακαλύψεις της, όπως ηλεκτρόνιο, πρωτόνιο. Μα οι αρχικοί όροι είναι ελληνικοί. Λένε πως 90% των λέξεων που χρησιμοποιούνται στην ιατρική επιστήμη είναι ελληνικές. Το είδαμε και στο βίντεο. Οι Γάλλοι, με σεβασμό λίγο για την Ελλάδα, έχουν πει. Οι ελληνικές ρίζες δίνουν στη γαλλική γλώσσα το βαθύτερο στήριγμά της. Μα αυτή η πηγή του πολιτισμού μας στην Ελλάδα είναι ζωντανή μέσα στις λέξεις που προφέρουμε. Ένας Γερμανός καθηγητής της φιλοσοφίας, ο Μπλέι, μιλήσει για την αξία της ελληνικής γλώσσας. Με την ελληνική γλώσσα έμαθε η Ευρώπη να σκέφτεται. Εμείς οι Γερμανοί ευχαριστούμε, γιατί χρωστάμε πολλά στην ελληνική γλώσσα. Μας έμαθε τις αρχές της λογικής, το φιλοσοφικό στοχασμό. Συμπεραίνουμε λοιπόν πως η πηγή του ευρωπαϊκού πολιτισμού είναι η ελληνική γλώσσα και το όνομα Ευρώπη ελληνικό είναι. Όσα και να πούμε, δεν τελειώνουμε με το να θαυμάσουμε το μέγαλο της ελληνικής γλώσσας. Πραγματικά, σήμερα στα σχολεία της Ισπανίας, οι μαθητές μαθαίνουν τα ελληνικά μαζί με τα αρχαία. Μόνο στην Ισπανία, στην Αμερική, στη Αγγλία, στη Γαλλία, στη Γερμανία, στη Ρωσία, στο Καναδά, στην Αυστραλία, στην Αλβανία και σε πολλά άλλα μέρη της γης, τα πανεπιστήμια που προχωρώ έχουν έννοια ελληνικής γλώσσας, είτε νοελληνικής, είτε αρχαίας ελληνικής. Οι Έλληνες δηλαδή έπλασαν μια γλώσσα με άπειρους θησαυρούς και έφτασε στα πέρατα του κόσμου. Είναι μια γλώσσα οικουμενική, ξεπερνάει τα όρια του χώρου και του χρόνου. Τέλος, κορίτσια, θα σας πω το εξής καταπληκτικό που αποκάλυψαν οι Ισπανοί ευρωβουλευτές. Η αρχαία ελληνική γλώσσα είναι η μόνη γλώσσα που οι ηλεκτρονικοί υπολογιστές προχωρημένης τεχνολογίας μπορούν να γραφτούν γραμματικά. Όλες τις άλλες γλώσσες τις απορρίπτουν ως αυθαίρετες. Μόνο στην ελληνική δέχονται μαθηματική της δομή, μα πάνω απ' όλα την σπάνια αρμονία της, το βάθος, το λυρισμό, το ρυθμό και τη σαφήνειά της. Και καταλήγει. Χωρίς την ελληνική γλώσσα, είναι αδύνατο να κάνει ούτε βήμα προς τα εμπρός η επιστημονική σκέψη του αύριο. Πάντως, αγαπητές υποστηρικτήριες, ύστερα από όσα είπαμε, σκέφτομαι πως είμαστε πολύ προνομιούχες, πολύ τυχερές, που τελειώσαμε το σχολιόμενος και στη συνέχεια το Λύκειο Πλάτων. Εκεί μάθαμε και αγαπήσαμε την ελληνική γλώσσα.
μηνύματα του Νικηφόρου Βρετάκου, η ελληνική γλώσσα και ο αγρός των λέξεων. Όταν κάποτε φύγω από τούτο το φως, θα ελιχθώ προς τα πάνω, όπως ένα ριακάκι που μουρμουρίζει. Κι αν τυχόν κάπου ανάμεσα στους γαλάζιους διαδρόμους συναντήσω αγγέλους, θα τους μιλήσω ελληνικά, επειδή δεν ξέρουν γλώσσες. Μιλάνε μεταξύ τους με μουσική. Όπως συνέβησα, γύρω από ένα άγριο λουλούδι, όμοια κι εγώ. Τριγυρίζω διαρκώς γύρω από τη λέξη. Ευχαριστώ τις μακριές σειρές των προγόνων που δούλεψαν τη φωνή, την τεμάχισαν σε κρίκους, την κάμαν νοήματα, τη σφυριλάτησαν όπως το χρυσάφι μεταλλουργεί και έγινε όμηρη, εσχύλη, Ευαγγέλια και άλλα κοσμήματα. Με το νήμα των λέξεων, αυτό το χρυσό του χρυσού, που βγαίνει από τα βάθη της καρδιάς μου, συνδέομαι, συμμετέχω στον κόσμο. Σκεφτείτε, είπα και έγραψα αγαπώ. Και τώρα η κυρία Βούζα θα απαγγείλει ένα δικό της ποίημα για την ελληνική γλώσσα. Γλυκιά μου γλώσσα, του κόσμου φως, καθάρι οσίμη, μα και χρυσός. Είσαι αιώνια κληρονομιά, των χρόνων κάστρο και αστροφεγιά. Ω του Ομήρου πρώτη μιλιά και του Πινδάρου νότα γλυκιά. Του Οδυσσέα λόγια σοφά, αρχαία βρύση μας ξεδρυσά. Η Αντιγόνη στον Σοφοκλή λόγια μαχαίρια μας έχει πει. Με 1000 λέξεις, ως αν κραυγές, δίνει τις πράξεις ηρωικές. Φιλοσοφίας πρώτη πνοή, έδωσες γλώσσα ελληνική. Ο Πλάτων πήρε Σωκράτους λόγους, με σένα έπλασε χρυσούς διαλόγους. Αριστοτέλης και ηθική, σκέψεις με ισότητα και αρετή. Κι ο Περικλής απ' την Αθήνα, λόγους ζωγράφιζε πάνω στην πνίκα. Δημοκρατία και την τιμή, για την ισότητα γλώσσα χρυσή. Που μου δώσατε μελώδισε στο στόμα, ρόδοσταμό που άνθησε στο πατρικό μου χώμα. Θάλασσινή η άβρα της, που νησιά η πνοή της, τον κόσμο όλο γύρισε, άλλαργεψε η φωνή της. Η Ανατολή τη λάτρεψε, η Δύση την καρπόθη, πόθο γλυκό ζωντάνεψε σ' αυτόν που την ζυγώθη. Αθανασία γνώρισε στα έργα των ανθρώπων, δεν καριάσε τη σκοτεινιά ξένων λαών και τόπων. Γλώσσα μου μυριόλα
να σε ασημώσω, που σε διαμάντι αδάμαστο πέτρα για να στεριώσω. Έχω τον τρόπο μου εγώ την πέτρα να σηκώσω και αργυρούς θνητούς να βρω τη γλώσσα να αρματώσω. Έσωπος Όμηρος Θαλής Ηρόδοτος και Σχήνης, Σόλων Σοκράτης Σοφοκλής, Καβάφης και Βρυπίδης, Πίνδαρος Πλάτων Πλήθωνας Κάλβος και Καζαντζάκης, Ερατοσθένης Ηράκλητος Εφέρης Καριωτάκης, Γκάτσος Ελίτης Αξελός Παπαδιαμάντης Ζέη, Αναγνωστάκης Κούμας Κούν Μάτες Ισοριγένης, Σικελιανός και Παλαμάς Γαζής και Αριστοτέλης, Παπαντονίου Γιαναράς Βρετάκος Καμπανέλης, Μαβίλης Σεβαστίκογλου Ξενόπουλος Διογένης και Μυριβίλης Πιτακός Δροσίνης Δημοσθένης, Επίκουρος Ισίωδος Γρυφάρης Καβαδίας, Αναξαγόρας Αρίσταρχος Βενέζης και Γοργίας. Η γλώσσα που μας δώσατε σμίλεψε το σκαρί μας, τόνουμε γνώση μπόλιασε, πότισε την ψυχή μας, μάγεψε πλανήτες πολλούς, ξελόγιασε την πένα, γένος και γης μπερδεύτηκαν, με μιας γέννη κανένα. Τα λαλητά γυφθόγγι της θέργεψαν μύριες λέξεις, οι λέξεις έβγαλαν φτερά και γέννησαν τις σκέψεις. Το γόνι εκράτησαν ορθό στις λευτεριά στο τάμα, γλώσσολαλιά ελληνική της οικουμένης φάμα. Γλώσσα μου μυριολάλητη, μη γάρις σε προδώσω, μην τα χάσε απαρνηθώ, σ' άλλα καλά να ενδώσω. Λάλια μου εσύ πεντάμορφη, πάντα θα σε χρυσώνω, που σε διαμάντι αδάμαστο πέτρα για να στεριώνω. Έχω τον τρόπο μου εγώ την πέτρα να σηκώνω και τους χρυσούς θνητούς να πω τη γλώσσα να αρματώνω. Ρίτσος Τερζάκης Κοραής Κορνάρος Πρωταγόρας, Ψυχάρης Τσίρκας Οικουτρής Χρυσολοράς και Ρώτας, Αριστοφάνης Βάρναλης Βυζιεινός Χορτάτσης και Μακρυγιάννης Σολομός Ρήγας και Σαμαράκης, Αυγέρης Ουράνης Μαρκοράς και Ισοκράτης Θέσπης, Ψαθάς και Χριστιανόπουλος, Μουσούρος Προβελέγγης και Θουκυδίδης Μένανδρος, Δελμούζος Καρκαβίτσας, Χίλων Ροίδης Λάσκαρης, Χάκας Χατζής Καρύμπας, Εμπεδοκλής και Πλούταρχος, Κύρος Πανοπολίτης, Κόραξ Γοργίας, Βουτυράς, Σουρής Παλαωρίτης, Ιορδανίδου, Αρβελέρ, Σαπφό και Αλεξίου, η Πολυδούρη, η Μιλιέξ, Δέλτα και Σωτηρίου και Ιπποκράτης, Ξενοφών, Πολίτης, Εφταλιώτης, Εσχύλος, Ενισίδημος, Λυσίας, Μπαμπινιώτης. Bye.
χειροκροτήσουμε αυτά τα υπέροχα παιδιά παιδιά. Τιμήσατε τα παιδιά μας εδώ και βέβαια περιμένουμε και άλλες εκδηλώσεις. Και από κοινού και με τον Ιατάξη. Άμα θέλετε εσείς να πείτε κάτι, θα